Μέχρι στιγμής τα βίντεό μας είναι αφιερωμένα στους ήρωες και μεγάλους ηγέτες της Βυζαντινής εποχής. Στη ζωή όμως δεν είναι όλα ρόδινα. Η υπερχιλιετής ιστορία της Ρωμανίας είναι κατάστικτη και από σκοτεινές ή ανεπαρκείς προσωπικότητες που με τα πολλά τους σφάλματα έβαλαν την πατρίδα σε κίνδυνο. Ακόμη χειρότερη είναι η κατάσταση όταν βάλουμε μαζί με τα σφάλματα και ξεκάθαρες προφανείς προδοσίες. Εδώ λοιπόν καταθέτουμε τον μαύρο κατάλογο των 10 κατά τη γνώμη μας χειρότερων αυτοκρατόρων της Ρωμανίας. Νούμερο 10. Ανδρώνικος πρώτος Κομνηνός 1182-1185. Μια συναρπαστική όσο και αποκρουστική προσωπικότητα, ο Ανδρώνικος Κομνηνός υπό άλλες συνθήκες θα μπορούσε να είχε καταταγεί στους μεγάλους ήρωες της αυτοκρατορίας. Πέρασε ένα μεγάλο μέρος της ζωής του στην εξορία. Επέστρεψε υπέργυρος πλέον στην Κωνσταντινούπολη το 1182. Εκεί, για μια διετία, βασίλευε ο ανήλικος ανιψιός του, Αλέξιος ο Β, υπό την κυδαιμονία της Γαλλίδας μητέρας του Μαρίας. Εκμεταλλευόμενος το αντιλατινικό μίσος του λαού της Κωνσταντινούπολης, ο Ανδρώνικος επιβλήθηκε ως κηδεμόνας του ανιψιού του, τον ανάγκασε να διατάξει την εκτέλεση της μητέρας του και στη συνέχεια τον στραγγάλισε. Συγχρόνως, μεθόδευσε την εξαπόλυση ενός φρικτού πογκρόμ πάνω στον πληθυσμό Ιταλών εμπόρων της βασιλεύουσας, με δεκάδες χιλιάδες νεκρούς. Μένοντας μόνος του στην εξουσία, ο Ανδρώνικος νυμφεύθηκε τη 12χρονη Γαλλίδα χήρα του μικρού Αλεξίου. Αναγνωρίζοντας πως η αριστοκρατία λειτουργούσε παρασιτικά και οθούσε τους μικρούς αγρότες στην απελπισία, έλαβε σκληρά μέτρα εναντίον της. Οι τακτικές του όμως, ουσιαστικά ένα όργιο τρομοκρατίας, βασανιστήριων και εκτελέσεων, προκάλεσαν χάος σε ολόκληρη την αυτοκρατορία, καθώς και αρκετές εξεγέρσεις. Το 1185, ύστερα από την άλωση της Θεσσαλονίκης από τους Νορμανδούς, ο λαός Κωνσταντινούπολης θεώρησε τον Ανδρώνικο υπεύθυνο, τον καθαίρεσε και τον θανάτωσε στον υπόδρομο, ύστερα από ένα εφιαλτικό διήμερο ακροτηριασμών, διαπομπεύσεων και προπυλακισμών. Νούμερο 9. Ειρήνη η Αθηναία, 780 με 803. Σύζυγος του αυτοκράτορος Λέοντος του Χαζάρου, η Αυγούστα Ειρήνη ανέλαβε μετά το θάνατο του ανδρός της την επιτροπία του ανηλίκου γιού τους Κωνσταντίνου του Έκτου. Η Ειρήνη έμεινε στην ιστορία επειδή ανέτρεψε την οικονομαχική πολιτική του Λέοντος, καθώς συγκάλεσε Οικουμενική Σύνοδο και αποκατέστησε την τίμηση των ιερών εικόνων. Τα θετικά όμως τελειώνουν κάπου εκεί. Χαρακτηριζόμενη από ένα πνεύμα φιλόδοξο και χωρίς ηθικές αναστολές, η Ειρήνη προσπάθησε με κάθε τρόπο να κρατήσει το γιο της στο περιθώριο ακόμα και όταν εκείνος ενηλικιώθηκε, οπότε τον τύφλωσε και έμεινε μόνη στο θρόνο. Ως αυτοκράτηρα, η Ειρήνη γνώρισε διαδοχικές ταπεινώσεις στους πολέμους κατά των Αράβων και των Βουλγάρων, ενώ οι σπατάλες και οι εκτεταμένες καταργήσεις φόρων οδήγησαν το κράτος στη χρεοκοπία. Όταν το έτος 800 ο Φράγκος ηγεμόνας Καρλομάγνος σφετερίστηκε τον αυτοκρατορικό τίτλο των Ρωμαίων, η Ειρήνη του πρότεινε να την νυμφευθεί και να ενωθούν έτσι οι δύο αυτοκρατορίες. Το απολύτως καταστροφικό αυτό ενδεχόμενο απέτρεψε η πτώση της το 803, ύστερα από αυλικό πραξικόπημα. Νούμερο 8. Ανδρώνικος Β. Παλαιολόγος, 1282 με 1328. Υιός του Πανούργου Μιχαήλ του 8ου του Παλαιολόγου, ο οποίος πήρε πίσω την Κωνσταντινούπολη από τους Σταυροφόρους, ο Ανδρώνικος στέφθηκε σε μια εποχή απολύτου χάους. Για λόγους οικονομίας, ο Ανδρώνικος έφτασε στο σημείο να καταργήσει εντελώς το ρωμαϊκό στόλο, αφήνοντας το κράτος ανυπεράσπιστο απέναντι στις αρπακτικές διαθέσεις της Βενετίας και της Γένοβας. Προσπαθώντας να ανακόψει την προέλαση των Οθωμανών, προσέλαβε μια ομάδα Καταλανών μισθοφόρων, η οποία όμως ξεκίνησε να λαιλατεί τα ρωμαϊκά εδάφη. Ο συναυτοκράτορας και γιος του Ανδρονίκου, ο Μιχαήλ ο Ένατος, σχεδίασε τη δολοφονία του αρχηγού τους, με τους Καταλανούς για αντίπεινα να ισοπεδώνουν ολόκληρη τη Μακεδονία και τη Θράκη μέχρι να κατακτήσουν την Αθήνα. Ο Μιχαήλ στη συνέχεια αιτήθηκε από τους Βουλγάρους. Στην είδηση του θανάτου του γιου του Μανουήλ, ο Μιχαήλ πέθανε από τη θλίψη του. Θεωρώντας υπέτειο για το θάνατο του Μανουήλ τον άλλο εγγονό του, επίσης Ανδρώνικο, ο αυτοκράτορας τον αποκλήρωσε. Έτσι, ξέσπασε ένας εμφύλιος πόλεμος μεταξύ των δύο Ανδρονίκων, παππού και εγγονού, που έληξε με την ήττα και ανατροπή του πρώτου. Νούμερο 7. Φωκάς, 602 με 610. Ο Φωκάς ηγήθηκε στρατιωτικής εξέγερσης που ανέτρεψε τον αυτοκράτορα Μαυρίκιο το έτος 602. Ο Φωκάς υπέβαλε τον Μαυρίκιο σε βασανιστήρια, θανατώνοντάς τον αφού τον ανάγκασε να παρακολουθήσει την εκτέλεση των 6 γιών του. Με την άνοδό του στο θρόνο, ξεκίνησε διώξεις των αντιπάλων του, κυρίως αριστοκρατών. Άφησε εποχή για το σαδισμό και τις κρίσεις θυμού του.
Όταν μία φορά ο Δήμος των Πρασίνων τον περιέπαιξε γιατί εμφανίστηκε στον υπόδρομο μεθυσμένος, λέγεται ότι διέταξε τη σφαγή 3.000 θεατών. Παράλληλα, ο Φωκάς στάθηκε ανίκανος σαν κυβερνήτης. Σε μια κρίσιμη εποχή για την αυτοκρατορία, όλα τα εξωτερικά μέτωπα κατέρευσαν. Οι Άβαροι και οι Πέρσες πλημμύρισαν τα ρωμαϊκά εδάφη. Η κτηνοδεία του Φωκά προκάλεσε την ανταρσία του εξάρχου Ηρακλείου της Καρχιδώνας. Ο Ηράκλειος έστειλε τον ομώνυμο γιο του με στόλο στην Κωνσταντινούπολη, με αποτέλεσμα την καθαίρεση του Φωκά το 610. Fun fact: ο Φωκάς ήταν ο πρώτος Βυζαντινός αυτοκράτορας που άφησε γενιάδα, καθώς ήθελε να καλύψει μία ουλή στο πρόσωπό του. Ξεκίνησε με αυτόν τον τρόπο μία μόδα που τήρησαν απαρέγκλιτα όλοι οι διάδοχοί του μέχρι το τέλος. Νούμερο 6. Κωνσταντίνος ο Ένατος ο Μονομάχος, 1042 με 1055. Ο τελευταίος σύζυγος της ζωής Πορφυρογέννητης και τελευταίος άνδρας της Μακεδονικής δυναστείας. Σε μια εποχή που η κρατική ισχύ ξενεμιζόταν ταχύτατα, ο Κωνσταντίνος υπήρξε ένας αδιάφορος βασιλέας που επιτάχυνε την παρακμή. Προστάτης της αστικής αριστοκρατίας εναντίον των στρατιωτικών της υπαίθρου, ενέτεινε την παραμέληση του στρατού και την αντικατάστασή του από μισθοφόρους. Στα οικονομικά υπήρξε σπάταλος, ενώ έμεινε αδρανής μπροστά στη θρησκευτική κρίση που κατέληξε στο σχίσμα του 1054. Η βασιλεία του είδε τις πρώτες επιδρομές των Σελτζούκων Τούρκων στη Μικρά Ασία, και όλοι ξέρουμε πώς κατέληξε αυτό. Μόνο θετικό η αναδιοργάνωση του πανδιδακτηρίου της Κωνσταντινούπολης. Νούμερο 5. Ανδρώνικος Δέλτα Παλαιολόγος, 1376-1379. Γιος του Ιωάννη του Πέμπτου, ο αυτοκράτορας αυτός συνέχισε την παράδοση χάους και εμφυλίων πολέμων της δυναστείας, επιταχύνοντας την επερχόμενη πτώση. Ο Ανδρώνικος εκμεταλλεύτηκε τον άβουλο και αδύνατο χαρακτήρα του πατέρα του για να συνομωτήσει επανειλημμένα εναντίον του. Ενώ ο Ιωάννης βρισκόταν στη Δύση σε αναζήτηση βοήθειας και τον είχε αφήσει ως αντιβασιλέα, ο Ανδρώνικος αδράνησε στις δυσκολίες που συνάντησε, αφήνοντας τον Όμηρο στη Βουλγαρία και τη Βενετία λόγω χρεών και ελλείψεως χρημάτων για το ταξίδι της επιστροφής. Το 1373 η Ρωμανία κατέστη φόρου υποτελής στους Οθωμανούς, δίνοντας στον Ανδρώνικο το πρόσχημα να εξεγερθεί κατά του πατρός του σε συνεργασία με έναν Οθωμανό πρίγκιπα. Η κίνηση απέτυχε και ο Ανδρώνικος φυλακίστηκε και τυφλώθηκε μερικώς. Το 1376 απέδρασε με τη βοήθεια των Γενουατών και των Τούρκων, ανατρέποντας τελικά τον πατέρα του. Σε αντάλλαγμα χάρισε τη Χερσόνησο της Καλύπολης, την οποία οι Ρωμαίοι είχαν πολύ πρόσφατα ανακτήσει, στους Οθωμανούς, παρέχοντάς τους έτσι ένα σταθερό και ασφαλές προγεφύρωμα στην Ευρώπη. Το 1379 ο Ιωάννης και ο πιστός γιος του Μανουήλ, που ως Μανουήλ ο δεύτερος θα είναι από τους τελευταίους ικανούς αυτοκράτορες, απέδρασαν και επανήλθαν στην εξουσία. Ο Ανδρώνικος φυλακίστηκε, αλλά εν τέλει συγχωρέθηκε. Το 1385 εξεγέρθηκε ξανά, για τρίτη φορά. Πέθανε όμως λίγο αργότερα. Νούμερο 4. Κωνσταντίνος ο 10ος Δούκας, 1059-1067. Ό,τι και να πει κανείς για αυτόν τον άνθρωπο είναι πολύ λίγο. Διέλυσε ό,τι είχε απομείνει από το παραμελημένο στράτευμα, αρνήθηκε να επισκευάσει οχυρωματικά έργα, απέλυσε 50.000 στρατιώτες από τα σύνορα, ενώ αύξησε τους φόρους για να προσλάβει μισθοφόρους. Απόλεμος και αδιάφορος, αρεσκόταν να ασχολείται με νομικά θέματα στο βαθμό που παλιοί στρατηγοί επέλεγαν την καριέρα του νομομαθούς ως πιο προσοδοφόρα. Η βασιλεία του συνταράχθηκε από πολύ αιματηρές επιδρομές Σελτζούκων, Τουρκομάνων και Ούζων στα Βαλκάνια, ενώ σχεδόν όλη κάτω Ιταλία χάθηκε στους Νορμανδούς. Τον ανέτρεψε το 1067 ο στρατηγός Ρωμανός Διογέννης. Οι τελευταίοι τρεις βασιλείς θα πάνε μαζί. Η δυναστεία των Αγγέλων, που βασίλευσε στο πέρασμα από τον 12ο μέχρι τις αρχές του 13ου αιώνα, είναι εύκολα η χειρότερη της Βυζαντινής ιστορίας. Επιζώντας από τις προγραφές του Ανδρονίκου του Πρώτου, ο Ισαάκιος Άγγελος μπόρεσε να ξεσηκώσει το λαό της βασιλεύουσας και να τον ανατρέψει το 1185. Τα επόμενα χρόνια η αυτοκρατορία πιέστηκε από βαρβαρικές επιδρομές και στασιαστικά κινήματα. Η αποδυνάμωση της ρωμαϊκής εξουσίας οδήγησε στην παλινόρθωση της βουλγαρικής αυτοκρατορίας. Δεν μπόρεσε να διαχειριστεί σωστά την Τρίτη Σταυροφορία, καθώς η συμμαχία με τον Σαλαντίν δεν απέφερε κάποιο όφελος, ενώ ούτε τους Γερμανούς μπόρεσε να ελέγξει. Ο στόλος υπέστη τεράστιες απώλειες σε αποτυχημένους πολέμους, ενώ η Κύπρος αποσχίστηκε από την αυτοκρατορία. Ενώ βρισκόταν για κυνήγι το 1195, ο αδελφός του Αλέξιος Άγγελος εξεγέρθηκε, τον συνέλαβε και τον τύφλωσε. Ο Αλέξιος ο Τρίτος είδε την απόλυτη αποσύνδεση της αυτοκρατορίας υπό το ανάξιο σκύπτρο του. Εξάντλησε το ίδιο αδύναμο κρατικό βαλάντιο, λαιλάτισε τα σκεύη των εκκλησιών και επέβαλε σκληρούς φόρους.
Η Μικρά Ασία ήταν έρμεο των Σελτζούκων Τούρκων και η Βαλκανική των Βουλγάρων. Περιφερειακοί άρχοντες από την Πελοπόννησο μέχρι τον Πόντο κήρυσαν την ανεξαρτησία τους. Ο στόλος καταργήθηκε τελείως και οι άγκυρες πουλήθηκαν στην αγορά για λόγους οικονομίας. Εν τω μεταξύ, ο γιος του φυλακισμένου Σάκιου, ο Αλέξιος, γενικά υπάρχουν αρκετοί Αλέξεις σε αυτήν την ιστορία, απέδρασε από τη φυλακή και πήγε στην Ευρώπη να ζητήσει βοήθεια. Εκεί, το έτος 1202, εξέτρεψε την τέταρτη σταυροφορία, υποσχόμενος αμύθιτα πλούτη, στρατιωτική στήριξη και ένωση των εκκλησιών, εάν οι μαχητές της τον παλινόρθωναν στο θρόνο του. Το 1203, ο Βενετικός στόλος αποβίβασε τους σταυροφόρους στην Κωνσταντινούπολη. Οι πρώτες έφοδοι αποκρούστηκαν και ο Αλέξιος ο Τρίτος οδήγησε το στρατό του έξω από τα τείχη για να τους διώξει οριστικά. Πριν όμως γίνει η οποιαδήποτε συμπλοκή, ο αυτοκράτορας δίλιασε και υποχώρησε ξανά μέσα στα τείχη. Στρατός και λαός εξαγριώθηκαν. Έτσι λοιπόν ο Αλέξιος ο Τρίτος πήρε την οικογένειά του, πήρε και το κρατικό θησαυροφυλάκιο στην πλάτη και διέφυγαν από την πολιορκημένη βασιλεύουσα. Οι σταυροφόροι έβγαλαν τον Ισαάκιο από τη φυλακή και ο γιος του σκέφτηκε ως Αλέξιος ο Τέταρτος. Μόνο μέλημά του ήταν η εξέβρεση των τεραστίων ποσών που είχε τάξει στους σταυροφόρους. Η πόλη έπεσε σε χάος, ενώ οι φόροι τον κατέστησαν πολύ αντιδημοφιλή. Τελικά, τον Φεβρουάριο του 1204, ανατράπηκε από τον Αλέξιο Δούκα Μούρτζουφλο, ο οποίος επέλεξε την οδό της ρήξης με τους Λατίνους. Η ζημιά όμως είχε γίνει. Σύντομα η βασιλεύουσα θα έπεφτε στα χέρια των εισβολέων. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και subscribe στο κανάλι μας και ακολουθήστε τη σελίδα μας kognoskotin.gr.